Θα ξεκινήσω ανορθόδοξα, αλλιώς τα είχα ετοιμάσει, αλλά επειδή κάναμε μια κουβέντα λίγο πριν που αφορούσε στον τρόμο που πλανάται πάνω από την Ευρώπη τώρα και νομίζω ότι η Γαλλία έχει βρεθεί σε πολύ δύσκολη θέση αρκετές φορές. Νιώθετε αυτό το φόβο? Εσείς φοβόσαστε να κυκλοφορήσετε ελεύθερα πια? Καθόλου, να σας πω την αλήθεια. Και όλοι οι Γάλλοι κυκλοφορούν, πηγαίνουν στο κινηματογράφο, στα θέατρα, πηγαίνουν στην πιέση. Φυσικά υπάρχει μια σιγουριά. Νομίζω ότι η κυβέρνηση έχει πάρει τέτοια μέτρα, πολύ πολύ σοβαρά, και παρόλες τις καταστροφές που είχαμε, μερικές εκατοντάδες, πολλοί άνθρωποι πεθάνανε, παρόλο αυτό το κράτος συνεχίζει να σταματάει άλλες απόπειρες. Και αυτό μας δίνει σιγουριά. Και φυσικά όλοι ξέρουμε ότι θα γίνει κάτι κακό. Λοιπόν, και αυτό μας δίνει σιγουριά, επίσης, κατά κάποιο περίεργο τρόπο, ότι είναι έτσι η κατάσταση και θα τη ζήσουμε έτσι. Και θα διαρκέσει δυστυχώς πολύ καιρό. Κανένας δεν μπορεί να πει, αρχίζοντας από την κυβέρνηση, από τον πρόεδρο, λέει, αυτό θα διαρκέσει πολύ καιρό. Δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Πρέπει να μάθουμε να ζούμε με το φόβο. Ζούμε λοιπόν με αυτό το φόβο. Όχι με το φόβο, ζούμε με αυτή την κατάσταση. Και φυσικά ο φόβος δεν είναι συνεχής, γιατί δεν υπήρχε ζωή αν υπήρχε φόβος. Νομίζω οι άνθρωποι έχουν συνηθίσει και κάνουν στη δουλειά τους λέγοντας θα δούμε τι θα γίνει. Αυτό είναι καταπληκτικό να συμβιβάζεσαι με αυτό, αλλά νιώθετε έντονα ότι αλλάζουν τα πράγματα γύρω μας? Ότι φυσικά, πια... φυσικά τα πράγματα έχουν αλλάξει δραστικά παντού στον κόσμο. Τρομερά μάλιστα. Απίθανα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Εσείς το ζείτε καθημερινά στην Ελλάδα, με την κρίση και αυτά από χρόνια. Και κανένας δεν ξέρει σε πού πηγαίνουμε. Προσωπικά νομίζω ότι εκείνο που μπήκαμε σε μια... Το λέω συχνά αυτό, θα το επαναλάβω. Πήγαμε σε καινούργια θρησκεία, θρησκεία των λεπτών. Η θρησκεία των λεπτών οδηγεί σε καθένας για τον εαυτό του. Και δεν μπορούμε να ζήσουμε σε με κοινωνία με καθένας με τον εαυτό του. Πρέπει να ζήσουμε μαζί. Γιατί είμαστε υποχρεωμένοι να ζήσουμε μαζί. Και είναι καλύτερος τρόπος επίσης να ζήσουμε μαζί. Είναι πολύ ευχάριστος. Λοιπόν, αυτή η θρησκεία πρέπει να την αλλάξει. Δηλαδή, όσα περισσότερα λεφτά. Νομίζω ότι το χρήμα κινεί τα πάντα. Το χρήμα κινεί δυστυχώς τα πάντα. Και αλλάζει και τα πάντα. Και αυτό πρέπει να σταματήσει και πρέπει να σταματήσει κατά τη γνώμη με την παιδεία και με τον πολιτισμό. Και εσείς οι δημοσιογράφοι έχετε μεγάλο ρόλο να παίξετε σε αυτήν την κατάσταση. Νομίζω ότι εκτός από τους δημοσιογράφους και εσείς οι άνθρωποι δηλαδή της τέχνης και του μεγέθους του δικού σας μπορούν να αλλάξουν κάποια πράγματα. Ναι, νομίζω ότι προσπαθούμε. Προσπαθούμε όλοι μας, όσο γνωρίζω τους σκηνοθέτες, τουλάχιστον τους Γάλλους, προσπαθούν να κάνουν φιλμ που έχουν μια σχέση με την καθημερινή ζωή, με αυτό που μας συμβαίνει. Ο κόσμος ανταποκρίνεται πια στον κινηματογράφο όπως παλιά? Θεωρείτε δηλαδή ότι μέσα από την τέχνη τη δική σας περνάτε μηνύματα? Ακούστε, εγώ νομίζω δεν πρέπει να κάνει κανένα φιλμ περνάοντας ένα μήνυμα. Ένα φιλμ είναι κάτι προσωπικό, διείται μια ιστορία. Ναι. Διείται μια ιστορία, διηγούμε μια ιστορία του κόσμου μας. Τους ανθρώπους γύρω μας. Όμως στο τέλος αυτό είναι, διότι το κεφάλαιο είχε να κάνει... Μήνυμα, εσείς σαν θεατής θα το αποφασίσετε. Εγώ δεν μπορώ να σας πω κάνω ένα φιλμ για να κάνω ένα μήνυμα ή να αλλάξω τον κόσμο. Θα ήταν γελίο τελείως, καταλάβατε. Είναι όμως μία στάση σε θέματα, γιατί εσείς πραγματεύεστε με πολιτικό κινηματογράφο κυρίως, οπότε εσείς είστε ο πρώτος που το κάνετε, δηλαδή τοποθετήστε μέσα από τις ταινίες σας. Δεν μπορεί να μην υπάρχει και υποκειμενική άποψη του σκηνοθέτη μέσα σε όλα αυτά. Φυσικά. Ξέρετε, ο κινηματογράφος τι κάνει, ακολουθεί λίγο τους παλιούς Έλληνες, που κάνανε τις τραγωδίες. Με τι μιλούσαν οι τραγωδίες? Μιλούσαν ακριβώς για την κοινωνία, για τα προβλήματα της κοινωνίας. Και έτσι οι άνθρωποι βρισκόταν μαζί στο θέατρο και βλέπανε αυτά τα θεάματα και ύστερα συζητούσαν και καταλάβανε την κοινωνία διαφορετικά. Νομίζω ο κινηματογράφος αυτό προσπαθεί να κάνει από την αρχή. Που φυσικά ένας άλλος κινηματογράφος δεν το κάνει, με νομίζω πολύ κινηματογράφος αυτός πρέπει να κάνει, όπως και όπως η λογοτεχνία και όπως οι μερικές τηλεοράσεις και θέλω να πω. Αυτό μου φαίνεται απαραίτητο. Τηλεόραση βλέπετε εσείς καθόλου, μια που το λέτε? Βλέπω, προσεκτικά, διαλέγοντας. Ναι, διαλέγοντας αυτό. Περισσότερο δηλαδή, τι παρακολουθείτε? Ναι, παρακολουθώ συνήθως τα νέα, παρακολουθώ τα φιλμ που μιλά ντοκιμαντέρ, πώς το λέμε ντοκιμαντέρ, αυτό πολύ. Και προσπαθώ να μάθω τι γίνεται στον κόσμο. Η τηλεόραση είναι ένα μέσο, είναι παράθυρο, όπως λέμε. Στο ολόκληρο τον κόσμο. Έχει μια δύναμη καταπληκτική. Ναι, που όμως λίγο καθοδηγεί τον κόσμο κιόλας, μανιπιουλάρει λίγο τον κόσμο. Καθοδηγεί γιατί? Τον κάνουν άνθρωποι που τους ενδιαφέρει, είναι σαν μια επιχείρηση.
για να κερδίσουν λεφτά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, για να κερδίσουν λεφτά πρέπει να έρχουν, κατεβάζουν όσο και μπορούν το επίπεδο της ποιότητας. Για να τραβήξουν όσο μπορούν πολύ σε όλο τον κόσμο. Γιατί έχουν μετόχους που θέλουν οι μέτοχοι, γυρίζουν στο πρόβλημα των λεφτών πάντα. Ναι, πάντα εκεί καταλήγουμε. Αυτό σκέφτομαι. Γι' αυτό νομίζω δεν έχω λύσεις για την τηλεόραση. Νομίζω ότι εξαρτάται πολύ από τους δημοσιογράφους, αυτούς που κάνουν τηλεόραση. Δηλαδή, εύκολο να το πει κανένας, πολύ δύσκολο να γίνει. Τι γοητεύει ένα νέο παιδί που φεύγει από τον Κολωνό, πάει για τις σπουδές του, βέβαια, στο Παρίσι, έτσι. Και μένει. Πώς αποφασίζει να μείνει εκεί, τι είναι αυτό που τον κρατάει στο Παρίσι? Καταρχήν δεν φεύγει, δραπετεύει. Μα φυσικά. Φυσικά δραπετεύει, γιατί ο πατέρας μου δεν είχε μέσα να με βοηθήσει να κάνω σπουδές όπως ήθελα. Δούλεψα, μαζέψα μερικά λεφτά και πήγα στο εξωτερικό. Γιατί στο Παρίσι? Γιατί στο Παρίσι ήταν.